του καναλιού του Στάθη. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Στάθης και μαγειρεύω στη φύση για σας. Όπως βλέπετε, το κανάλι μας έχει αποκτήσει και όχημα. Με αυτό εδώ πέρα μεταφέρουμε τα πάντα στη φύση. Το γνωστό ως και καροτσίνι στην Αιτωλοκαρνανία. Ναι, καλά ακούσατε. Σήμερα είμαστε στην πανέμορφη Αιτωλοκαρνανία, στο χωριό Μαχαιρά, στο χωριό μου. Πολλοί θα αναρωτιέστε, μα η Λίμνος δεν είναι το νησί σου? Όχι, είμαι μισός. Από Μαχαιρά Αιτωλοκαρνανίας και από τη Λίμνο, αρκετά με όλα αυτά, σίγουρα θα τα ξέρετε ήδη. Σήμερα είμαι πολύ ευτυχισμένος γιατί θα φτιάξουμε άλλο ένα χειμωνιάτικο πιάτο, στιφάδο, με μοσχαράκι. Το στιφάδο μπορούμε να το φτιάξουμε με πολλούς τρόπους. Είτε με κουνέλι, που είναι το πιο νόστιμο στιφάδο, δυστυχώς δεν βρήκαμε, είτε με χοιρινό, είτε με μοσχαράκι. Με ό,τι θέλετε, με ό,τι τραβάει η όρεξή σας. Το ελληνικό στιφάδο είναι λίγο διαφορετικό. Έχει κρεμμυδάκια. Αυτή είναι η διαφορά του στιφάδου. Κρεμμυδάκια, κόκκινο κρασάκι, αλλά να μην σας κουράζω με όλα αυτά. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε σιγά σιγά τη συνταγή μας, να φτιάξουμε αυτή την πεντανόστιμη και πάρα πολύ εύκολη συνταγή. Σας δίνω εύκολες συνταγές γιατί θέλω όλοι να τις κάνετε αυτές τις συνταγές, με τη μόνη διαφορά που εγώ βγαίνω στη φύση για να απολαύσετε και λίγο τα τοπία. Λοιπόν, αρκετά με όλα αυτά. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε τη συνταγή μας, να ανάψουμε σιγά σιγά και τη φωτιά μας και να απολαύσουμε και τη θέα και τη φύση και τη συνταγή μας και τα πάντα όλα. Και το καροτσίνι μας. Πάμε τώρα να κάνουμε τη συνταγή μας και πολλά είπαμε, όλα τα υπόλοιπα συνέχεια που θα κάνουμε τη συνταγή. Φύγαμε! Τώρα φίλοι μου, θα ξεκινήσουμε με το κρεατάκι μας, θα το κόψουμε μπουκίτσες για να σας δείξω συνέχεια το θα πάμε στην κατσαρόλα τι ακριβώς θα κάνουμε. Το κρεατάκι μας μοσχαρίσιο, σπάλα, προτιμώ σπάλα όταν κάνω στις κατσαρόλα στα μαγειρευτά και είδος Black Angus από Ιρλανδία. Ό,τι θέλετε, απλά εγώ είμαι λάτρης του Black Angus, είναι μια πάρα πολύ καλή ποικιλία κρέατος. Πάμε τώρα όμως να κόψουμε το κρεατάκι μας για να συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε το κρεατάκι μας, αυτή είναι η σπάλα. Θα την κόψουμε σε μπουκίτσες. Όπως βλέπετε το κρεατάκι μας, η σπάλα έχει και το λιπάκι του που είναι καλό για να μην σφίγγει το κρέας. Και τι θέλουμε να κάνουμε, θα σας δείξω ακριβώς τώρα. Τι μπουκίτσες θέλουμε για το στιφάδο μας. Αυτή είναι μια πολύ καλή μπουκίτσα για το στιφάδο μας. Και θα συνεχίσουμε να κόψουμε τώρα και το υπόλοιπο κρέας. Και αφού τελειώσαμε με το κρεατάκι μας, τώρα να σας δείξω ένα ακόμα υλικό. Όλα τα υπόλοιπα υλικά είναι έτοιμα, δεν χρειάζεται να κάνετε κάποια προετοιμασία. Τι κρεμμυδάκια θέλουμε? Θέλουμε τα πιο μικρά κρεμμυδάκια. Όσο μικρότερο κρεμμυδάκι βρείτε, τόσο καλύτερο είναι για το στιφάδο μας. Γιατί το μοσχαράκι μας μαγειρεύεται γρήγορα και δεν θέλουμε μεγάλα κρεμμύδια, γιατί τα μεγάλα κρεμμύδια δεν θα μαλακώσουν και δεν θα είναι νόστιμο το φαγητό. Θέλουμε όλα τα υλικά να μαγειρευτούν ακριβώς την ίδια ώρα για να το απολαύσουμε στο μέγιστο. Αυτή είναι η μαγεία. Πάμε τώρα να ανάψουμε τη φωτιά μας και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά αυτή την πεντανόστιμη και τόσο απλή και εύκολη συνταγή που μπορεί να κάνει ο καθένας. Φύγαμε! Αφού ανάψαμε τη φωτιά μας, τώρα θα ξεκινήσουμε, θα βάλουμε την κατσαρόλα πάνω για να ξεκινήσουμε σιγά σιγά το μαγείρεμά μας. Ρίχνουμε το λαδάκι, επειδή είναι στη φωτιά έχει κάψει κατευθείαν, σκορδάκι μέσα. Το ανακατεύουμε. Δεν θέλουμε να τηγανιστεί, λίγο να πάρει χρώμα. Σβήνουμε με κρασάκι, κόκκινο, εγώ έχω μερλότ. Λοιπόν,
Τώρα θα ρίξουμε 3 φύλλα φρέσκα δάφνης ή ξερά αν έχετε. Εμείς τώρα τα κόψαμε. Κρεμμυδάκια. Για τις ποσότητες θα σας γράψω κάτω από το βίντεο. Και αφού βάλαμε τα κρεμμυδάκια μας, τώρα θα το καλύψουμε με νερό. Θα κλείσουμε το καπάκι και θα το αφήσουμε να βράσει μέχρι να μαλακώσει το κρεμμύδι. Βάζουμε 2 πρέζες αλάτι και 1 πρέζα πιπεράκι. Και για να τελειώσουμε τώρα θα ρίξουμε και λίγο ξιδάκι. Τώρα θα το σκεπάσουμε για να μαλακώσουν τα κρεμμύδια μέσα στον ατμό. Και όταν τα κρεμμύδια έχουν μαλακώσει, το φαγητό μας είναι έτοιμο επιτέλους να φάμε αυτή την πεντανόστιμη συνταγή. Να και η κουτάλα μας, τι νομίζετε, δεν έχουμε κουτάλα? Δεν γίνεται να μας στηφίσει χωρίς κουτάλα, πώς θα τα ανακατέψουμε? Είπαμε, τώρα τα σκεπάζουμε και τα αφήνουμε μέχρι να μαλακώσουν τα κρεμμυδάκια. Ήδη αρχίζει και μυρίζει, θέλουν να βουτήξω μέσα. Τέλεια. Λοιπόν φίλοι μου, το φαγητό μας έχει γίνει. Έχουμε εδώ και το φίλο μας, τον Τζακ, το σκυλάκι μου. Περιμένει και αυτός να φάει, τι μόνο εγώ θα φάω? Δικαιούται και αυτός ένα μερίδιο. Λοιπόν, τα κρεμμυδάκια μας έχουν λιώσει. Τώρα θα δείτε και ένα κοντινό πλάνο πριν πάμε να φάμε. Πόσο ωραίο, πραγματικά πόσο ωραίο είναι το φαγητό. Πάμε τώρα να σερβίρουμε. Κοιτάξτε εδώ, με το ζουμάκι του έχουν γίνει όλα μια ομορφιά. Φίλοι μου, και έφτασε η ώρα της δοκιμής. Λοιπόν, η καλύτερη ώρα του βίντεο. Τρώμε, τώρα τρώμε. Λοιπόν, το μόνο που θα μοιραστώ μαζί σας πριν ξεκινήσω, δεν έχω φάει μπουκιά. Θέλω να μοιραστώ την πρώτη μου μπουκιά και την εμπειρία και τις γεύσεις μαζί σας. Το μόνο που θα σας πω, όταν άνοιξα το καπάκι, τα κρεμμύδια βγάλανε, μου ήρθε μια μυρωδιά από τα κρεμμύδια, από το κρέας, τη δάφνη, το κρασί. Μου ήρθαν όλα μαζί. Πραγματικά, μέχρι και ο σκύλος μας, όπως είδατε πριν, ήταν δίπλα, περίμενε να φάει και αυτό το κρεατάκι του. Τώρα τον έχασα, δεν ξέρω που είναι. Τζακ! Θα φάει μετά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δοκιμάσουμε. Πυρουνάκι πάντα στην τσέπη. Το έχω πάντα. Δεν το ξέρετε αυτό. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε τώρα. Θέλω να δοκιμάσω πρώτα το κρεμμύδι. Όπου έχει μαλακώσει. Το πετύχαμε. Το πετύχαμε. Μου τρέχουν τα ζάλια αυτή τη στιγμή. Πραγματικά. Θέλω να το φάω όλο. Πάμε στο κρεατάκι. Πάρουμε και το ζουμάκι του. Black Angus, τέλος. Για μένα το καλύτερο κρέας μοσχαρίσιο Black Angus. Αυτό είπαμε είναι σπάλα. Έλειωσε. Έλειωσε στο στόμα μου. Πραγματικά έλειωσε. Αυτή τη στιγμή δεν θέλω να σας κάνω να πεινάσετε, αλλά δεν μπορώ να μιλήσω. Μου τρέχουν τα σάλια. Είναι πεντανόστιμο. Μπράβο μου! Να το κάνετε κι εσείς αυτό το βίντεο, γιατί πραγματικά αξίζει. Σας έχω δώσει και το κρέας που να πάρετε για να το κάνετε όπως το έχω κάνει εγώ ακριβώς. Τώρα τις θερμοκρασίες, εμείς το κάναμε εδώ πέρα στις 45 λεπτά. Αλλά για την κουζίνα, επειδή είναι διαφορετικές θερμοκρασίες, θα σας γράψω κάτω το βίντεο όλες τις ποσότητες, τη διαδικασία και τις θερμοκρασίες. Μην αγχώνεστε γι' αυτό, τα έχετε όλα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλιά πάρα. Θα φάω λίγο ακόμα. Έκλαψα. Φιλιά πάρα πολλά από την Ετωλοκαρνανία. Φιλιά μέχρι το επόμενο βίντεο. Σας περιμένω πάλι εδώ. Μαγειρεύουμε στη φύση για σας. Ντου Στάθη, subscribe, like και μια κοινοποίηση με τους φίλους σας, γιατί σας κάνω φαγητάρες εδώ πέρα. Δεν καθόμαστε να παίξουμε. Κάνουμε σοβαρή δουλειά. Είμαστε επιχείρηση. Έχουμε και το όχημά μας πλέον, το καροτσάκι μας. Πάμε παντού. Αντίο σας. Να περνάτε καλά μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.